Στην καρδιά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου μεταφέρονται οι παίχτες του online δωρεάν παιχνιδιού. Το Navy Field ξεκίνησε στο διαδίκτυο το 2007, ενώ το Σεπτέμβριο του 2009 δημιουργήθηκε ο ελληνικός στόλος με τον τίτλο Αργοναύτες και αρχηγό τον Κώστα Λάλακα με κωδικό όνομα Raptor από τη Θεσσαλονίκη. Ισχυρή και η ομάδα του Βόλου που αποτελείται από 10 μέλη. Ήδη για την ώρα τα πάμε αρκετά καλά, έχουμε κάνει σημαντικές επιτυχίες και το μέλλον, αν μπουν και άλλα παιδιά να βοηθήσουν τον ελληνικό στόλο, πιστεύω θα είναι πολύ καλό. Οι παίχτες νιώθουν ότι εκπροσωπούν την Ελλάδα σε ένα τομέα διαφορετικό. Έχουμε επιθέσεις και άμυνες, δηλαδή προσπαθούν να μας πάρουν τα λιμάνια μας ή στα δικά τους. Το fleet αποτελείται από εξαιρετικά παιδιά, πολύ σοβαρά άτομα. Παίζω εδώ και ένα χρόνο περίπου. Ο λόγος ήταν τυχαίος, τελείως βρήκα το παιχνίδι. Από μια διαφήμιση μου φαίνεται στο ίντερνετ το βρήκα και έτσι ξεκίνησα. Ο σκοπός του παιχνιδιού συγκεκριμένος και οι ναυμαχίες αδυσόπιτες, όπως υπογραμμίζει ο Νίκος Καραποστόλης από το Βόλο με το κωδικό όνομα Εγώ Καιρός. Το παιχνίδι από μόνο του μας χωρίζει σε Αμερικάνους, Γερμανούς, Ιάπωνες και θα αυξηθούν και άλλες χώρες. Επιδιώκεις να ανεβάσεις σε επίπεδο τους ναύτες σου, έτσι ώστε να μπορείς να παίρνεις μεγαλύτερα πλοία και να κάνεις μεγαλύτερο damage, μεγαλύτερη ζημιά στον αντίπαλο. Βασικά, όταν έχετε ένα λογαριασμό, μπορείτε να έχετε όσους καπετάνιους θέλετε. Ο κάθε καπετάνιος παίρνει μια γραμμή ενός έθνους που αυτό καταλήγει, αρχίζει από φρεγάτα και πηγαίνει μέχρι battleship. Και αναλόγως αρχίζει πάλι από φρεγάτα, μπορεί να πάει για υποβρύχιο, για αεροπλανοφόρο. Κάποιοι ξένοι θελήσαν να ενταχθούν στον ελληνικό στόλο. Οι Έλληνες είναι γύρω στα 30 με 40 άτομα. Και συνολικά ο στόλος έχει 150 άτομα περίπου. Ο στόλος αποτελείται από παίχτες διαφόρων χωρών, με το παιχνίδι να είναι συμβατό για διάφορες ηλικίες. Είμαστε μια πολύ καλή παρέα, μπαίνουμε και στο TeamSpeak, κάθε μέρα είμαστε όλοι μαζί, μιλάμε, κάνουμε επιθέσεις, πολέμους. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Εσείς πόσο καιρό παίζετε? Εγώ 2,5 χρόνια περίπου. Έχουμε χωριστεί σε υπομονάδες, σε υποομάδες, συγγνώμη. Οι οποίοι είμαστε οι παλιοί, οι πιο καινούργοι, οι καινούργοι που μπαίνουν τελείως μέσα και χρειάζονται κάποια εκπαίδευση. Υπάρχουν και 50 και 40 και 30 και 20 μικροί. Οι Έλληνες, που επιδίδονται λοιπόν στις ηλεκτρονικές ναυμαχίες, συνδέονται με τον ευρωπαϊκό σερβερ που βρίσκεται στη Γερμανία και είναι σε λειτουργία εδώ και 2,5 χρόνια, σε σχέση με τον αμερικάνικο που μετρά 6 χρόνια. Η περιπέτεια του Navy Field ξεκίνησε, όπως φαίνεται, και το κάλεσμα των πρωταγωνιστών ανοιχτό προς κάθε λάτρη των παιχνιδιών του είδους.